λίγο μέσα. Δεν είμαι νεκρός. Πού βρίσκομαι? Πιο φωτεινές λάμπες δεν είχαμε να βάλουμε? Ω, ποιος είσαι εσύ? Γεια σου. Εγώ είμαι ο Υπίαλος. Ωραία μπρο, πάλι εσύ. Δεν πιάσα αυτό που ήθελες να πιάσω. Όχι το Θοδωρή ρε ηλίθιε. Τον Μορφέα έπρεπε να πιάσεις, αυτόν ηλίθιο τον αδερφό μου. Πάλι να πάω να τον πιάσω αφού τον πήρα. Λοιπόν, θα σου δώσω κι εγώ ένα μεγάλο όπλο για να βρεις τον Μορφέα. Αλλά θα πρέπει και εσύ να μου δώσεις κάτι σαν αντάλλαγμα. Την ψυχή σου. Μα σου έχω δώσει ήδη την ψυχή μου. Α. Ένα μπισκοτάκι φέρουμε και καλά είσαι. Το μπισκοτάκι θα σου δώσω αφού πιάσω τον Μορφέα. Εντάξει, πήγαινε. Ποιος έκλεισε το φως? Πού είμαι? Εσύ! Κλείς την πόρτα. Εσύ! Το ξέρω. Ευχαριστώ ρε. Εσύ! Ναι. Το ξέρω ότι ήσουν εσύ. Πού είμαι? Είσαι στο σπίτι μου. Όχι! Γιατί είμαι σπίτι σου? Ξέρεις κάτι, έκανα ένα μικρό λάθος. Δεν έπρεπε να πιάσω εσένα. Αλλά έπιασα εσένα. Είσαι ηλίθιος, πρώτα. Και δεύτερον, ποιον ήθελες να πιάσεις? Τον Μορφέα. Τον Μορφέα, όχι τον Ορφέα. Το ξέρω. Ο Μορφέας, ο θεός των ονείρων. Ποιος έβαλε να τον πιάσει αυτόν? Κάτσε πώς το λέμε. Ο Υπίαλος. Ο Υπίαλος, ναι, ο Υπίαλος. Ο Υπίαλος. Ναι. Ο θεός των φιάλτων. Φιαλτό νομίζω. Εφιάλτων. Στο τέλος έχει μακρό. Ή όταν έχει γραφείο είναι. Καλέ. Στα αρχαία έγραψα καλά, by the way. Εγώ όχι. Αλλά πρώτα προσπερνάμε αυτό. Το λοιπόν. Τι θες τώρα εγώ να κάνω τώρα? Θέλω να με βοηθήσεις. Και ως αντάλλαγμα τι παίρνω? Μπισκοτάκι? Όχι, το μπισκοτάκι θα το πάρει ο Υπίαλος. Α, οκ. Με για αντάλλαγμα θα σου δώσω έναν από τους ονείρους για άντρα σου. I'm not gay, brother. Θα σου δώσω αυτό νομίζω γιατί το χρειάζεσαι. Ευχαριστώ ρε bro. Θα μου το δώσεις όμως αργότερα. Θα το δώσω αργότερα αν με βοηθήσεις. Ωραία, εντάξει, Δεν σε κάνει βοηθάω. Εντάξει. Ναι. Αλλά μόνο επειδή θέλω να φύγω από εδώ. Ας το πάμε αρχή. Γεια, είμαι ο Θοδωρής. Γεια, είμαι ο Λες Μανώλης GR. Και εγώ είμαι ο Θόδα Gamer GR. Το link θα είναι κάτω στην περιγραφή. Πηγαίνετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Τιμ. Θα έπρεπε να έχεις περισσότερους subscribers. Το ξέρω. Οπότε λοιπόν, πήγαινε εσύ συζήτησέ το με τον Υπίαλο. Και εγώ θα κάτσω εδώ πέρα λίγο για 5 λεπτά να προετοιμαστώ ψυχολογικά γι' αυτό. Οπότε ναι, θα τα πούμε σε 5 λεπτά, ωραία. Ναι. Τα λέμε. Αδειά, δεν θες να σου δώσω κάτι? Να φας πεινάς? Όχι, ευχαριστώ. Δεν το περίμενα βασικά. Ότι να... Μπρε. Ωραία, τα λέμε. Γεια. Μορφέα, έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα.